Ανάγκες θα πας σχολείο κανονικά και μετά θα έρθει εδώ η Ιφηγένεια. Πατέρα! Τι είναι, παιδί μου? Τι σου έλεγα? Δεν σου έχω πει να μην πηγαίνεις στα βρακιά της Εύας? Ποια Εύας? Της Φίφης είναι. Της Φίφης είναι αυτό? Συγχαρητήρια. Οπότε στην εκδρομή να την προσέχεις. Στην εκδρομή πάω για σένα. Για να περάσουμε μαζί σαν πατέρας με γιο. Ναι, σαν πατέρας με γιο, αλλά να την προσέχεις. Α, εδώ είσαι. Εδώ είμαι. Εσύ που είσαι? Εδώ είμαι κι εγώ. Εδώ είσαι κι εσύ. Μια και είσαι εδώ, θέλω να σου πω κάτι, Ελένη μου. Σκέφτομαι τώρα που θα πάμε στην εκδρομή να στείλω το Μάρκο με τον άλλο το Μίτσο στο μαγαζί για να μην κοπροσχιλιάζουν δεξιά και αριστερά. Έτσι. Και τι μου το λες εμένα αυτό, δική σου είναι ταβέρνα, ό,τι θες κάνεις. Στο λέω. Μια και είσαι εδώ. Έτσι. Έτσι. Καλό, Γιατί δεν ήταν καλό?